Καλό απόγευμα από τον Αθήνα 984. Καλό απόγευμα στον Αθήνα 984. Τα πάτε περίφημα τον τελευταίο καιρό. Ανεβαίνουμε. Και μέσω διημών σε όλη την Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα βγήκα να σας μιλήσω από μια μακρά συνεδρίαση, ακρόαση τριών κρίσιμων επιτρόπων, της κυρίας Κάγια Κάλλας, αντιπροέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής αλλά και είπα της εκπροσώπου για την εξωτερική πολιτική, της κυρίας Σουίτσα, της Κροάτισσας Επιτρόπου για τη Μεσόγειο, και της κυρίας Μάρτα Κος, της Σλοβαίνας Επιτρόπου για τη διεύρυνση, όπου εκεί στη δική μου παρέμβαση, τουλάχιστον πριν από λίγο, πριν βγω για να σας μιλήσω, ζήτησα λογοδοσία. Πού πάνε τα λεφτά των Ευρωπαίων φορολογουμένων σε χώρες τρίτες με τις οποίες συνεργάζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση για αναπτυξιακή βοήθεια, για ευρωπαϊκά δίκτυα και υποδομές και για κάθε άλλου είδους business, με την καλή ή με την κακή έννοια. Ποιες χώρες, ας πούμε, γιατί δεν ξέρω, υποψιάζομαι, αλλά ποιες χώρες εννοείται, ας πούμε? Προσέξτε, σε ένα τόξο από την Κασπία μέχρι τα ανατολικά σύνορα της Ευρώπης και από την Αφρική και μεσογειακές χώρες. Εννοείται και την Τουρκία, ας πούμε. Σε όλες αυτές βεβαίως τις χώρες η κορονίδα της δικής μου, αν θέλετε, παρέμβασης για λογοδοσία είναι η Τουρκία. Διότι η Τουρκία παίρνει πάρα πολλά χρήματα σε μια προενταξιακή τροχιά στην οποία βρίσκεται εδώ και πολλά χρόνια. Έχουμε εικόνα του ποσού τώρα, μιας και λέτε για πολλά χρήματα. Προσέξτε, μιλάμε για δισεκατομμύρια τα οποία πηγαίνουν... Δισεκατομμύρια! Βεβαίως. Στην Τουρκία φτάνουν δισεκατομμύρια χρήματα Ευρωπαίων φορολογουμένων, είτε για έργα υποδομής, είτε για το μεταναστευτικό, είτε για ζητήματα που έχουν να κάνουν με δίκτυα, είτε για ζητήματα αναπτυξιακής βοήθειας, εξυγχρονισμού και ούτω καθεξής. Μάλιστα υπάρχουν καταγγελίες, έχω κάνει και εγώ παρέμβαση προσωπικά με γραπτές ερωτήσεις κοινοβουλευτικού ελέγχου για την ασφάλεια και την άμυνα, όπου υπάρχουν τέτοιες καταγγελίες και διερευνώνται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή σε κρατικές υπηρεσίες, οι οποίες μάλιστα κατηγορούνται για κατασκοπία εις βάρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή και τους πληρώνουμε και μας κατασκοπεύουν? Κύριε Ιωάννου, αυτό που θέλω το καταλαβαίνω σωστά τώρα, για να τα λέμε με απλά λόγια να καταλαβαίνει ο κόσμος? Βεβαίως. Έχω κάνει γραπτή παρέμβαση, η οποία έχει πάρει και πολύ μεγάλη έκταση. Είναι κοινοβουλευτικός έλεγχος προμηνών. Επανήλθα εκ νέου και περιμένω και τα πορίσματα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, διότι υπάρχουν αρχές και υπάρχουν και διάφοροι φορείς στην Τουρκία, οι οποίοι χρηματοδοτούνται, υποτίθεται, για ασφάλεια, εξυγχρονισμό, διοίκηση και ούτω καθεξής, και φαίνεται, υπάρχουν επίσημες καταγγελίες ότι συλλέγουν πληροφορίες επί ευρωπαϊκού εδάφους και κάθε είδους άλλη πληροφορία, η οποία στρέφεται κατά χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτά τα δισεκατομμύρια που λέτε τώρα είναι το μεγαλύτερο κομμάτι, αφορά παραδείγματος χάρη την αμυντική βιομηχανία ή είναι κι άλλα μέσα? Όχι. Η αμυντική βιομηχανία είναι κάτι καινούριο, στο οποίο ήδη η Τουρκία είναι με το ένα πόδι μέσα. Δηλαδή τρελαίνομαι να ακούω όλες αυτές τις διαβεβαιώσεις της Αθήνας ότι, παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση η Τουρκία να συμμετέχει στην αρχιτεκτονική ασφάλειας και άμυνας. Είναι ήδη με το ένα πόδι μέσα, είτε μέσω διμερών συμφωνιών με τη Γερμανία, καλή ώρα, είτε μέσω εταιριών στις οποίες έχει πλειοψηφικό ή άλλο μειοψηφικό κεφάλαιο στην Ευρώπη, Πιάτζιο στην Ιταλία και ούτω καθεξής. Άρα η Τουρκία συμμετέχει με τα μπούνια, όπως λέμε, στα θέματα ασφάλειας και άμυνας, και κάποιοι από εμάς προσπαθούμε να κρατήσουμε άμυνα τη στιγμή που η Αθήνα μας κρατάει το χαλί. Πάρα πολλά παραδείγματα. Η τελευταία παρέμβασή μου και οι παρεμβάσεις των υπολείπων συναδέλφων του ΠΑΣΟΚ, οι 4 ευρωβουλευτές του ΠΑΣΟΚ, έχουμε προχωρήσει σε κοινές γραπτές ερωτήσεις το τελευταίο διάστημα που είναι φωτιά. Παραδείγματος χάρη, έχουμε καταγγείλει τη γαλάζια πατρίδα, το νομοσχέδιο που κυοφορείται τις επόμενες μέρες στην τουρκική εθνοσυνέλευση, και δεν έχω ακούσει κουβέντα από την ελληνική κυβέρνηση, ούτε κάποιο επίσημο διάβημα. Εμείς οι 4 ευρωβουλευτές του ΠΑΣΟΚ κάναμε. Πριν από μια εβδομάδα εγώ κατέθεσα κατεπίγουσα ερώτηση για ζητήματα που έχουν να κάνουν με τον αποκλεισμό της Κύπρου από την Παγκόσμια Συνδιάσκεψη για το Κλίμα που οργανώνεται τον ερχόμενο Νοέμβριο στην Ατάλια. Τσιμουδιά από την ελληνική κυβέρνηση. Έχουμε καταγγείλει την παράνομη προσγείωση και έκτοτε παραμονή 6 τουρκικών αεροσκαφών F-16 στα κατεχόμενα. Τσιμουδιά από την ελληνική κυβέρνηση. Ζητάμε
παρέμβαση για τα θέματα που έχουν να κάνουν με τα ανθρώπινα δικαιώματα. Βλέπω λοιπόν μια ολιγορία, βλέπω έναν κατευνασμό, βλέπω μια διάθεση... Είναι ανικανότητα ή επιλογή? Είναι ξεκάθαρα επιλογή. Η ελληνική διοικητική μηχανή έχει έμπειρους, κατηρτισμένους και πατριώτες διπλωμάτες που δρούν πολύ πέρα από τα στενά κομματικά στεγανά που έχουν συνηθίσει κάποιοι στις κυβερνήσεις και στους κυβερνητικούς θόκους να υπηρετούν. Το ξέρω από ίδια πείρα, ταξιδεύοντας σε όλο τον κόσμο, και λόγω της ιδιότητάς μου ως μέλους της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων και Ασφάλειας και Άμυνας και κρίσιμων επιτροπών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, έχω τη χαρά να συναντώ. Οι έμπειροι αυτοί, κατηρτισμένοι και πατριώτες διπλωμάτες μας, τραβάνε τα μαλλιά τους με τις επιλογές τις κυβερνητικές, και πραγματικά αισθάνομαι ότι ευνοχίζονται κιόλας όταν εγείρουν ζητήματα τα οποία αφορούν τη θωράκιση της εδαφικής μας ακεραιότητας και της εθνικής κυριαρχίας. Κύριε Ιωάννου, εδώ και 1,5 μήνα γνωρίζουμε ότι στην τουρκική εθνοσυνέλευση τις ερχόμενες μέρες θα υπάρξει ένας νόμος ο οποίος θα δίνει εξουσίες στον Τούρκο πρόεδρο και θα δεσμεύει από τον τελευταίο στρατιώτη μέχρι τον μεγαλύτερο ναύαρχο, πτέραρχο και στρατηγό για το αφήγημα της γαλάζιας πατρίδας, ο οποίος θα είναι υποχρεωμένος να το υπερασπιστεί. Αν λοιπόν, εγώ σας φέρνω ένα υποθετικό παράδειγμα σήμερα από την εκπομπή σας, υπάρξει ένα θερμό επεισόδιο και συλληφθεί ένας Έλληνας ψαράς, άκουσον, ο οποίος ψαρεύει εντός ελληνικής επικράτειας, την οποία όμως με το αφήγημα της γαλάζιας πατρίδας η Τουρκία θεωρεί ότι ασκεί κυριαρχία. Αυτό θα πρόκειται για ένα εσωτερικό θέμα της Τουρκίας, όπως μας λένε μερικοί στην Αθήνα τον τελευταίο μήνα. Βλέπω και σε διάφορα τηλεοπτικά πάνελ και σε δηλώσεις. Εντάξει ρε παιδιά, εσωτερικό θέμα της Τουρκίας είναι αυτό. Εντάξει ρε παιδιά, για εσωτερική κατανάλωση γίνεται. Δεν θα μας παρασύρει η Τουρκία στους ρυθμούς μας. Προφανώς δεν θα μας παρασύρει η Τουρκία στους ρυθμούς της, με συγχωρείτε. Ταυτόχρονα όμως θα πρέπει διορατικά να στεύσουμε. Δεν είδα κανένα διάβημα θεσμικό σε κανένα διεθνή οργανισμό, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάντως, υπάρχει και η εκτίμηση, την έχει πει ο κύριος Συρίγος, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, σε αυτή την εκπομπή, ότι αυτό μπορεί να το κάνει η Τουρκία για σειρά λόγων, μεταξύ άλλων και σαν διαπραγματευτικό χαρτί, να λέει δηλαδή ότι εγώ θα φέρω αυτό για να πάρει κάτι άλλο, να κερδίσει κάποιο εξοπλιστικό, παραδείγματος χάρη. Με συγχωρείτε, για οποιοδήποτε λόγο, από τη στιγμή που απειλείται η εδαφική ακεραιότητα και επιχειρείται η μονομερής αλλαγή των συνόρων, περί αυτού πρόκειται, και απειλείται η εδαφική και η εθνική κυριαρχία, και δεν ανοίγει ρουθούνη στην Αθήνα και δεν πάει ο Πρωθυπουργός να ενημερώσει επισήμως με διάβημα, όπως κάναμε εμείς οι 4 ευρωβουλευτές του ΠΑΣΟΚ εδώ και 1 μήνα, τους ομολόγους του, εγώ συναντήθηκα με την πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και της έθεσα τα ζητήματα αυτά. Και έβγαλε και δελτίο τύπου. Τώρα δεν ξέρω τι αρμοδιότητες έχει για αυτά τα ζητήματα η πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, βέβαια. Δηλαδή... Κύριε Ιωαννού, είμαι ευρωβουλευτής. Εμείς είμαστε ευρωβουλευτές. Σωστό. Το ανώτατο κοινοβουλευτικό επίπεδο που μπορούμε να φτάσουμε την δική μας θεσμική παρέμβαση είναι η πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Ας πήγαινε ο Πρωθυπουργός με το χαρτοφυλάκιο του και τους συνεργάτες του να συναντήσει και τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Και οι αρμόδιοι υπουργοί τους ομολόγους τους υπουργούς στο Συμβούλιο Υπουργών. Και κάπως έτσι η χώρα μας θα θωρακιζόταν καλύτερα αν ο καθένας έκανε τη δουλειά του στο πεδίο που δραστηριοποιείται. Πάντως, αυτό που περιγράφετε τώρα εσείς, που είναι μια. Εν πάση περιπτώσει, είναι πράγματα τα οποία είναι πληροφορίες, είναι δημοσιευμένα πράγματα. Εσείς περιγράφετε μια κατάσταση όπου η Ευρωπαϊκή Ένωση επιδοτεί με δισεκατομμύρια την Τουρκία, η οποία Τουρκία απειλεί την Ελλάδα και την Κύπρο, που είναι 2 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι λίγο οξύμορο αυτό? Το συνοψίσατε με 3 λέξεις. Γι' αυτό είμαστε δημοσιογράφοι και δεν είμαστε πολιτικοί. Εσείς θέλετε περισσότερες. Εμείς πληρωνόμαστε για να τα λέμε με λιγότερες λέξεις. Εγώ προσπάθησα να σας περιγράψω πώς οι χρηματορροές και οι χρηματοδοτήσεις και όλη η στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης από σε διάφορες χώρες περιλαμβάνει. Ναι, αυτό πώς λύνεται όμως? Γιατί εγώ καταλαβαίνω ότι, ας πούμε, υπάρχει μια αντίληψη στην Ευρώπη, κυρίως στη Γερμανία, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι είναι μόνο στη Γερμανία, που λέει ότι εντάξει ρε παιδιά, σας απειλούν οι Τούρκοι, αλλά ας τους έχουμε κοντά να κάνουμε business μαζί τους και θα είναι πιο φρόνιμοι.
Υπάρχουν εργαλεία που μπορείς να μπλοκάρεις πράγματα, είναι λεγόμενες αιρεσιμότητες. Σας θυμίζω ότι έχει μπλοκαριστεί η επέκταση της νέας Τελωνειακής Ένωσης με την Τουρκία. Και αυτήν την μπλόκαρε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Προσέξτε. Και να πάμε και στα υπόλοιπα θέματα, μην εγκλωβιστούμε στην Τουρκία τώρα. Υπάρχουν εργαλεία που μπορούμε να μπλοκάρουμε πράγματα και το κάνουμε. Ταυτόχρονα όμως οι αποφάσεις στην Ευρώπη δεν λαμβάνονται μόνο από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Λαμβάνονται οι νομοθετικές προτάσεις από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, δηλαδή τους αρχηγούς κρατών μελών ή το Συμβούλιο Υπουργών, και σε ορισμένα θέματα εξωτερικής πολιτικής, για παράδειγμα, τον κύριο λόγο το έχουν οι κυβερνήσεις. Άρα, εμείς προσπαθούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Εάν και στην ελληνική κυβέρνηση και η Αθήνα κάθε φορά που εγείρεται ένα τέτοιο θέμα είχε μια πιο στεναρή και μια πιο στιβαρή απάντηση και θέση, τότε να είστε σίγουρος ότι και χρήματα δεν θα έφευγαν εκεί που δεν πρέπει και τα μηνύματα θα πήγαιναν εκεί που πρέπει. Ναι. Τώρα, δεν ξέρω, για να αλλάξουμε λίγο κλίμα, ξέρω αν έχετε δει και το σημερινό πρωτοσέλιδο της Ευσύν με τις δηλώσεις Ντίλιαν, που έχει κάνει λίγο αίσθηση. Ναι. Υπάρχει σειρά αντιδράσεων από τα κόμματα. Τώρα βλέπω έχει βγάλει, μόλις μας ήρθε και μια ανακοίνωση, νέα ανακοίνωση του Πασόκ, ότι ζητάει την ακρόαση στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής, της Ελληνικής Βουλής, του Ντίλιαν και του Γρηγόρη Δημητριάδη. Τώρα, πώς το είδατε εσείς αυτό? Γιατί είδαμε για τη δήλωση του κ. Τσοκαλά, εκβιάζει δημόσια την κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό Ντίλιαν. Τι ακριβώς γίνεται? Νομίζω το σημερινό πρωτοσέλιδο της εφημερίδας των συντακτών είναι ένα game changer, όπως λέμε. Αλλάζει τα δεδομένα του παιχνιδιού, εντός πολλών εισαγωγικών. Γιατί το λέτε αυτό? Διότι πλέον ο βασικός εμπλεκόμενος σε όλη αυτή τη ζωφερή υπόθεση, ο άνθρωπος δηλαδή που κατασκεύασε, που παράγει, που εμπορεύεται, που πουλάει, που πούλησε αυτό το λογισμικό με το οποίο παρακολουθούνταν οι αρχηγοί των ενόπλων δυνάμεων, οι υπουργοί. Ανοίγω μια παρένθεση. Στους διαδρόμους των Βρυξελών, επειδή σας μιλάω από αυτούς τώρα, την ώρα που μιλάμε, υπάρχει και η ανησυχία ότι παράλληλα μέσα στα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο Συμβούλιο Υπουργών, στα διάφορα στρατιωτικά επιχειρησιακά όργανα που συμμετείχαν, στρατηγοί, αρχηγοί των ενόπλων δυνάμεων, παρακολουθούνταν έμεσα και Ευρωπαίοι αξιωματούχοι μέσω των μολυσμένων κινητών των Ελλήνων αξιωματούχων, οι οποίοι οι Έλληνες αξιωματούχοι δεν θέλουν να διερευνηθούν τα κινητά τους, έλα όμως που εμέσως υπάρχουν κάποιοι άλλοι που ανησυχούν μήπως οι ομόλογοι τους κατά τη διάρκεια των συναντήσεων, των απόρριτων συζητήσεων και κλεισμένων των θυρών παρακολουθούνταν και αυτοί και άρα διακυβεύονται σοβαρά συμφέροντα και των κρατών μελών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κλείνει η παρένθεση. Έρχεται λοιπόν σήμερα η εφημερίδα των συντακτών με το πρωτοσέλιδό της, με δηλώσεις του βασικού εμπλεκομένου και πλέον κλιμακώνει ένα ζήτημα το οποίο η κυβέρνηση θέλει να το κλείσει στο χρόνο μπουγκντούλαπο, με κάθε τρόπο, με 1000 τερτύπια. Προσπαθεί να μας πείσει ότι δεν ενδιαφέρει την κοινή, να μας πει ότι είναι θέμα εθνικής ασφάλειας. Προσπαθεί να επιστρατεύσει τις δικαστικές αρχές και να κλείσει την υπόθεση τη στιγμή που βοά όλος ο κόσμος για τον αντιδημοκρατικό, αντισεσμικό και παράνομο εν πολλής τρόπο με τον οποίο κλείνει αυτή η υπόθεση. Αναφέρομαι στον εισαγγελέα του Αριού Πάγου, Νταβέλα, και στους προκατόχους του που δεν τιμούν με τις επιλογές του το δικαστικό λειτουργήμα. Όλα αυτά λοιπόν συνθέτουν ένα σκηνικό ύψης που ξεπερνάει δυστυχώς τα σύνορα της χώρας. Το βλέπουνε και έξω λέτε. Το βλέπουνε και ξέρετε κάτι. Θα σας μιλήσω τώρα και με το άλλο καπέλο του μέλους της Επιτροπής Προϋπολογισμού. Εμείς τώρα δίνουμε μάχη. Όχι μόνο εμείς οι 4 ευρωβουλευτές του Πασόκ. Όλοι οι ευρωβουλευτές. Και αξιωματούχοι. Που βρισκόμαστε εδώ. Έτσι, με αίσθημα εθνικής ευθύνης και πατριωτισμού. Να φέρουμε κανένα φράγκο στη χώρα. Για την περιφερειακή συνοχή, για το πολιετές δημοσιονομικό πλαίσιο, για τον προπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης 28-34, να μην κόψουμε τα κονδύλια της κοινής αγροτικής πολιτικής, να διαπραγματευτούμε περισσότερα κονδύλια για την ασφάλεια, για την άμυνα. Και ταυτόχρονα, την ώρα που ζητάμε, έρχεται η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία με την περίφημη επιστολή της, με ευθύνη της κυβέρνησης, διότι αυτοί εκεί κάτω δεν επιτρέπουν σε ένα θεσμικό όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης να προχωρήσει έρευνες για τον ΟΠΟΚΕΠΕ. Αργότερα θα είναι και για τα ζητήματα των παρακολουθήσεων. Έρχονται και αυτά. Υπονοείται ότι είναι θεσμικό ρεζιλίκι. Όχι μόνο θεσμικό ρεζιλίκι. Να σας πω κάτι σημαντικό κι αυτό, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Το βασικό είναι ότι απειλούνται περικοπές. Έχουμε καταλάβει ότι αυτή τη στιγμή έχουμε περιέλθει σε μια κατάσταση ορμπανικής ξεφτύλας.
Δηλαδή η χώρα μας απειλείται με περικοπή κονδυλίων για λόγους καταπάτησης, παραβίασης βασικών αρχών του κράτους δικαίου. Αυτό συνέβη στην Ουγγαρία του Όρμπαν, που έλεγχε τα μέσα μαζικής, που δεν ήθελε ελέγχους και λογοδοσία στα κονδύλια. Καλή ώρα αυτά που συζητούσαμε πριν, όχι για τρίτες χώρες. Μήπως μας πολεμάει Κοβέση, που είναι πράκτορας ξένων συμφερόντων και θέλει να πολεμήσει την κυβέρνηση και τη χώρα? Δεν υπάρχει γιατί ακούω και κάτι τέτοια από νεοδημοκρατικές πλευρές. Μήπως έχουμε κάποια τέτοια περίπτωση? Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά δεν αντέχουν στην κοινή λογική και σε καμία λογική. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία καταρχάς δεν είναι μίας γυναικός ούτε ενός ανδρός αρχή. Η κυρία Κοβέση είναι απλά, τυχαίνει αυτή την περίοδο να είναι η επικεφαλής της δικαστικής αρχής που λέγεται Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Αύριο μπορεί να είναι ένας Έλληνας. Νομίζω ο Γερμανός δεν αναλαμβάνει το φθινόπωρο. Ακριβώς. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα απαξιωτικά, σεξιστικά, τα λασπολογικά που ακούστηκαν για την κυρία Κοβέση, η Ρουμάνα, ο απόγονος του Τσαουσέσκου, έχει ατζέντα να ρίξει το Μητσοτάκη. Είναι αστιότητες, είναι φεδρότητες και δυστυχώς ταξιδεύουν αυτά. Ταξιδεύουν οι δηλώσεις υπουργών. Τα μαθαίνουν και έξω, Μα ταξιδεύουν οι επίσημες δηλώσεις, ξέρετε, και υπάρχει και δυσαρέσκεια μέσα στους κόλπους του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, δηλαδή του δεξιού κόμματος που ανήκει η Νέα Δημοκρατία. Που ανήκει η Νέα Δημοκρατία. Συζητάμε με συναδέλφους, έχουμε σχέσεις καλές, συζητάμε, προσπαθούμε όπου μπορούμε να υπάρχουν και τέλος πάντων συγκλήσεις να περάσουμε. Και τι σας λένε, τι είναι αυτά που λένε στην Ελλάδα ορισμένοι? Και μας λένε ότι υπάρχει ενόχληση όταν βγαίνουν κορυφαίοι υπουργοί και λένε ότι τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι απόγονοι του Τσαουσέσκου επειδή ελέγχουν πού με τα χρήματα. Είδατε πώς ξεκινήσαμε τη συζήτησή μας. Με ρωτήσατε πού πάνε τα δισεκατομμύρια για τρίτες χώρες. Όταν φεύγουν τρισεκατομμύρια για τρίτες χώρες, δεν θα ελεγχθούν που πάνε τα τρισεκατομμύρια για τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Σωστό. Πάμε λίγο και στα εσωτερικά τώρα για να τα προλάβουμε όλα. Επίσης, όταν ένας υπουργός, όταν οι υπουργοί βγαίνουν και λένε ότι παιδιά, εμείς έχουμε την πλειοψηφία, άρα εμείς αποφασίζουμε αν είμαστε ένοχοι ή αθώοι σε περίπτωση. Τότε αυτό από μόνο του όχι μόνο κλονίζει το είναι, δημιουργεί την αίσθηση ότι εκεί κάτω είναι κάτι βρωμάει. Λοιπόν, προχωράμε. Πάμε τώρα. Μπαίνω κατευθείαν στο zoom γιατί αρχίζει να μας πιέζει ο χρόνος. Δεν σας αγχώνει λίγο? Βλέπω διάφορα νεύρα στο Πασόκ με τους δημοσκόπους. Έχουν βγει 4 δημοσκοπήσεις μέχρι στιγμής από την ανακοίνωση του κόμματος του Αλέξη Τσίπρα. Είστε τρίτη, τέταρτη. Βλέπουμε κάποια νεύρα. Δεν μπαίνω ακόμη στις δηλώσεις του Δημάρχου Αθηναίου. Θα τις συζητήσουμε μετά. Λέω στις γενικές τώρα γραμμές. Μήπως σας απειλεί σοβαρά ο Αλέξης Τσίπρας? Ακόμα δεν το είδαμε και Γιάννη το βαφτίσαμε. Μα αφού είναι δεύτερος στον Γκάλοπ, δεν τον βαφτίσαμε και Γιάννη? Μισό λεπτάκι. Αναφέρομαι σε όλες αυτές τις πεσμένες, να τις χαρακτηρίσω έτσι εγώ, χωρίς κανένα άγχος και χωρίς καμία οργή, δημοσκοπήσεις οι οποίες είδαν το φως της δημοσιότητας πριν ακόμα κλείσουν 48 ώρες από την εμφάνιση και τα γεγονότα. Το λέω αυτό, αγαπητέ κύριε Ιωάννου, διότι εν πάση περιπτώσει ο χρόνος θα κυλήσει και όλα θα τραβήξουν το δρόμο τους. Εγώ είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος, με την αυτοπεποίθηση ότι ανήκω σε ένα κόμμα και ενώνω τη φωνή μου με ένα χώρο που είναι ο μόνος που έχει πρόγραμμα κυβερνητικό, στελεχειακό, δυναμικό, συγκρότηση και ξέρει τι του γίνεται και ξέρει τι θέλει. Και ο Τσίπρας τι λέει, ότι θέλει να κυβερνήσει και να ρίξει το Μητσοτάκη. Τώρα δεν έφτιαξε ακόμα διαμαρτυρίας ο Τσίπρας. Να σας ρωτήσω κάτι. Όλοι θέλουν να κυβερνήσουν. Όλοι λένε. Όχι όλοι, δεν είμαι σίγουρος. Στη Νέα Αριστερά δεν βλέπω να καίγονται. Καμία αντίρρηση. Και άλλα κόμματα και άλλοι φορείς, νεοπαγοί και ενδεχομένως προκύψουν και άλλα. Όλοι θέλουν την εξουσία. Το ερώτημα είναι ποιος μπορεί και ποιος πραγματικά έχει στο DNA του κυβερνησιμότητα ή από τη συγκρότησή του. Και λέω το εξής, ότι ένα προσωποπαγές εγχείρημα, το οποίο δεν έχει παρουσιάσει, αναφέρομαι γενικά, δεν αναφέρομαι μόνο στο κόμμα το καινούριο το Ελλάς. Αναφέρομαι γενικά. Οτιδήποτε είναι προσωποπαγές, η εμπειρία δείχνει ότι είναι θνησιγενές. Και οτιδήποτε είναι προσωποπαγές, η εμπειρία δείχνει ότι περιορίζεται στη διαμαρτυρία και δεν καταλαμβάνει εν τέλει την εξουσία. Το Πασόκ είναι κόμμα εξουσίας. Είναι στο DNA του η εξουσία, όχι με την έννοια ρεσάλτο
στην κυβέρνηση. Δεν εννοώ αυτό. Εννοώ ότι το πρόγραμμά του είναι κυβερνητικό. Είναι πρόγραμμα εξουσίας. Είναι πρόγραμμα διακυβέρνησης. Ναι, αλλά το καταλαβαίνει ο κόσμος αυτό. Γιατί τώρα, εδώ και 2 χρόνια που διαλύεται ο ΣΥΡΙΖΑ κτλ., το Πασόκ είχε την ευκαιρία να πρωταγωνιστήσει στον χώρο της αντιπολίτευσης. Αλλά είδαμε ότι δημοσκοπικά αυτό δεν βγήκε. Και τώρα έρχεται και ο Τσίπρας και στα πρώτα γκάλοπ είστε τρίτη, τέταρτη. Αυτό δεν σας ανησυχεί καθόλου ότι κάτι δεν πάει καλά? Προσωπικά δεν με ανησυχεί. Προσωπικά, σας επαναλαμβάνω, θεωρώ ότι ο χρόνος που θα κυλήσει μέχρι τις εκλογές θα δείξει ποιος πραγματικά έχει τα αντισώματα, τη δυνατότητα και την βούληση να προχωρήσει σε διακυβέρνηση τόπου και ποιος απλά διαμαρτύρεται. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Το Πασόκ προφανώς ανέκαμψε από μια πολύ δύσκολη περίοδο. Σας θυμίζω ότι στις εκλογές του 23 το Πασόκ διπλασίασε τα ποσοστά του. Πολύ χαμηλά ποσοστά, τα οποία 40%. Βραντίας, το κόμμα με το οποίο είχα πολιτευτεί κι εγώ, είχε αέρα στα πανιά του με γκάλοπ, το οποίο το φέρνανε σχεδόν στην εξουσία. Τα θυμάστε, κύριε Ιωάννου? Εγώ λοιπόν πολιτευόμουν με αυτόν τον αέρα, και μάλιστα σε μια πολύ δύσκολη περιοχή. Καμικάζι, αποστολή Καμικάζι ήταν η καθοδός μου στις εκλογές του 23, με δημοσκοπήσεις που δίνανε σχεδόν πρωτιά στο ΣΥΡΙΖΑ. Μεταποντίστηκε και μάλιστα με ένα ποσοστό πρωτοφανές που κανείς δεν το περίμενε. Ανεξάρτητα τι κάναμε κάποια δεν δίνανε πρωτιά, εντάξει, τώρα δίνανε 6-7 μονάδες διαφορά. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Δίνανε και τρεις. Και στις επαναληπτικές εκλογές δίνανε χειραβικά ποσοστά. Τέλος πάντων, δεν τα έχουμε ξεχάσει. Θέλω να πω λοιπόν ότι μια χαρά εργαλεία είναι οι δημοσκοπήσεις όταν έχουν την αξιοπιστία του χρόνου και του τρόπου. Και όταν αναφέρομαι στο χρόνο και στον τρόπο, αναφέρομαι στο αυτονόητο. Ρε παιδιά, ας κάτσει λίγο η σκόνη. Δεν είναι δυνατόν μέσα στις πρώτες 12 ώρες να βλέπουν το φως δημοσκοπήσεις για γεγονότα, για καινούργια κόμματα, πριν ακόμα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε ένα κύκλο τηλεφωνημάτων. Ένα τελευταίο σχόλιο πριν κλείσουμε. Και ερωτημάτων. Κύριε Βαραντούρη, αυτά όλα όχι μόνο δημιουργούν καχυποψία για την αξιοπιστία, αλλά και επιφυλάξεις για τα κίνητρα. Μάλιστα. Ένα τελευταίο σχόλιο πολύ σύντομα και για την πρόταση του Δημάρχου Αθηναίων του Χαριδούκα. Παρόλο που είπε ότι προφανώς βάσει τη συνεδριακή απόφαση δεν γίνεται, αλλά εγώ θα το πω πέρα από την όσα είπε ο Δήμαρχος, θα το πω τι λέει ο κόσμος. Εάν στις εκλογές το ΣΥΡΙΖΑ μαζί με την Ελλάδα, το Αλέξη Τσίπρα, ανεξαρτήτως τώρα ποιος είναι δεύτερος, ποιος είναι τρίτος ή τα ποσοστά μεταξύ τους. Λοιπόν, χοντρικά, αν και τα δύο μαζί κόμματα αυτά μπορούν σε ποσοστό να απειλήσουν ή να νικήσουν τη Νέα Δημοκρατία του Κυριάκου Μητσοτάκη, δεν πρέπει να μπει στη συζήτηση μια κοινή κάθοδος? Αναφέρεστε στο Πασόκ, αναφέρατε το ΣΥΡΙΖΑ εκ παραδρομής. Το κόμμα του Αλέξη Τσίπρα εννοώ, την Ελλάς. Ναι, είπατε πριν ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Ακούστε, κύριε Ιωάννου, για μένα το ορόσημο των εκλογών είναι κάτι πολύ σημαντικό για να αναλυσκόμαστε από τώρα με εικασίες της επόμενης μέρας. Όταν μιλήσει ο κυρίαρχος λαός, μιλάει τελεία. Μέχρι τότε, αν αναλύσουμε σε εικασίες, υποθέσεις, σενάρια, το μόνο που θα καταφέρουμε είναι να προσανατολίσουμε και τη συζήτηση από το στόχο, το νήμα που είναι οι εκλογές. Άρα λοιπόν, να μετρηθείτε πρώτα και μετά βλέπουμε. Έτσι. Γιατί η συζήτηση πριν τις εκλογές πρέπει να ανοίξει και πρέπει να ανοίξει απέναντι σε όλους. Ποιο είναι το πρόγραμμά σας, παιδιά? Να καθίσουμε να συζητήσουμε. Υπάρχουν συγκλήσεις. Εμείς έχουμε και πάρει και απόφαση στο συνεδριό μας ότι προχωράμε απαρέγκλητοι με στόχο την εξωτερική της χώρας. Μέχρι στιγμής, κύριε Ιωάννου, δεν έχω δει κάποιο κυβερνητικό πρόγραμμα. Άρα λοιπόν να μιλήσουμε επί ποιου προγράμματος ένα κόμμα που έχει οργανωμένο συγκροτημένο για την επόμενη μέρα πρόγραμμα. Αν λοιπόν κάποιος από τους διεκδικητές της εξουσίας έρθει και πει, παιδιά, εγώ συμφωνώ με τις απόψεις του Πασόκ για τα κόκκινα δάνεια, εμείς θα πούμε μπράβο παιδιά, καλοδεχούμενα. Είδα τον κύριο Τσίπρα σε ένα βίντεο που είπε ότι πριν ακόμα ανακοινώσει το κόμμα του ότι υπάρχει πρόβλημα με τα κόκκινα δάνεια. Εμείς το λέμε εδώ και πολλά χρόνια. Και μάλιστα με τον αγαπητό φίλο και δικηγόρο και συνάδελφο Κώστα Τσουκαλά έχουμε κάνει και 5 εκδηλώσεις σε όλη την Ελλάδα. Οι προτάσεις μας για τα κόκκινα δάνεια και τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά είναι νομοθετικές προτάσεις της επόμενης μέρας.
ημέρας. Αν κάποιος βγει και πει εγώ συμφωνώ με αυτές, μπράβο, με γεια σου, με χαρά σου. Καλοδεχούμενη είναι η αποδοχή των προτάσεών μας. Προτάσεις όμως έχουμε μόνο εμείς δυστυχώς. Τι να κάνουμε? Δεν υπάρχει κάποιος άλλος που να έχει καταθέσει συγκροτημένο πρόγραμμα διακυβέρνησης. Φαντάζομαι θα το δούμε το επόμενο διάστημα. Κύριε Φαραντούρη, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Θα μετρηθούμε και νομίζω ότι μετριόμαστε και καθημερινά και στο συλλογικό υποσυνείδητο του κόσμου εν τέλει αυτό θα μετρήσει. Ποιος μπορεί να εγγυηθεί τη διακυβέρνηση της χώρας με σοβαρό τρόπο και αξιόπιστο. Μάλιστα. Κύριε Φαραντούρη, να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτή την ενδιαφέρουσα συζήτηση. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά.